Γεια σας παιδιά, και λοιπόν σήμερα θα παίξουμε αυτό εδώ το παιχνίδι που είναι με trade και επειδή είναι πολύ ωραίο σκέφτηκα να το παίξω και να το κάνω σε βίντεο. Επίσης να πω ότι παίζω αυτόν τον καιρό, οπότε έχω μαζέψει αρκετούτσικα πράγματα και λοιπόν πάμε να ξεκινήσουμε και επειδή δεν έχω κάποια φίλη για να παίξουμε μαζί, όχι δεν έχω, δεν μπορούν, οπότε δεν θα παίξουμε κάποιον. Και σκέφτηκα να κάνουμε αυτήν εδώ, που θα μας βάλει ένα unicorn, δεν το έχω, οκ. Ας μας έφυγε. Οκ, ας πάμε τότε να έρθουμε εδώ στον τροχό και να δούμε τι θα μας πετύχει. Εγώ θα ήθελα πολύ κάποιον άλλον τροχό, δηλαδή για να έχω περισσότερους, ή λεφτά, δεν ξέρω. Βασικά δεν με πειράζει τι θα πετύχω, γιατί είναι όλα καλά, οπότε οκ. Και πετύχαμε. Οκ, παιδιά, δεν πειράζει, γιατί είναι αρκετούτσικα, 25 ευρώ. Και λέω να αφήσω τα λεφτά μου για να πάνε κάπου στα 2.000 με 5.000 για να μπορούμε να... με αυτή... όχι, ήρθε. Οκ, είναι αρκετά καλά τα πράγματα που έχει βάλει, οπότε θα βάλουμε κι εμείς κάτι καλό. Οπότε λέω να τις βάλω ένα τέτοιο. Αυτό εδώ. Τώρα δούμε τι θα πατήσει. Οκ, θα τις βάλω ένα τέτοιο και ένα αυτό. Και δύο τέτοια. Εγώ πιστεύω ότι είναι εντάξει. Παιδιά, είδατε που τα έφυγε. Άρα θέλει να μας καμάρει. Όταν έφυγα... Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Τώρα, ας πούμε, μπορούμε να πάρουμε ένα κουτάκι από εδώ και να δούμε τι θα τύχουμε. Αλλά επειδή αυτό είναι λίγο απλό, σκέφτηκα να πάρουμε... λοιπόν, θέλω να πάρουμε αυτό εδώ με τα φρούτα. Για να δούμε, εύχομαι να μην μας πετύχει κάποιο χάγια. Και λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε. Και είναι... όχι ρε φίλε, είναι το απλό. Εντάξει, δεν πειράζει. Να το πουλήσουμε για να πάρουμε κάποια λεφτά. Ας το πάρω. Δεν είναι αυτό, αλλά δεν πειράζει. Ωραία, και τώρα το έχουμε πουλήσει και έχουμε πάρει και άλλα λεφτά. Και θέλω να βρω κάποια πράγματα που θα τα πουλήσω, γιατί δεν τα χρειάζομαι. Οπότε πάμε να τα βρούμε. Λοιπόν, αυτά δεν τα θέλω, αυτά... Γενικά δεν θέλω να έχω και πολύ απλά πράγματα. Και κυρίως αυτό. Γενικά, για απλά θα έχω αυτά εδώ που πετάω. Και αυτό. Λοιπόν, τα άσπρα άστα καλύτερα. Πιστεύω είναι εντάξει. Οπότε θα πουλήσουμε αυτά. Ξεκινώ με αυτό. Θα το κάνω αυτό. Περιμένετε, τα όλα τι κάνουν. Οκ. Όλα και όλα. Οπότε έχουμε μαζέψει αρκετούτσικα λεφτά, δεν το περίμενα. Οπότε είμαστε ok. Και για όσους παίζετε αυτό εδώ το παιχνίδι, θέλω να σας δείξω αυτό εδώ, το μηχάνημα που είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, μπαίνεις μέσα, θα πάμε στο απλό, και τώρα δείτε, χορεύεις για 100 κάτι δευτερόλεπτα και κάθε 100 δευτερόλεπτα σου δίνει ένα από εδώ, που είναι τα δίπλα πράγματα,
Και λέω τώρα να σταματήσω το βίντεο και να το ξεκινήσω που θα είναι κάπου στα 10 με 20 δευτερόλεπτα για να δούμε όλοι μαζί τι θα μας πετύχει. Οπότε, αυτό. Παιδιά, το άνοιξα τώρα και θέλω αν μπορείτε να μου βαθμολογήσετε το avatar μου στα σχόλια. Και αυτό. Τώρα έχουν μείνει λίγα δευτερόλεπτα, οπότε είμαστε ok. Και να δούμε όλοι μαζί τι θα μας πετύχει. Εμένα δεν με πειράζει, οπότε ok. Και πετύχαμε αυτό εδώ, οπότε πάμε για να το ανοίξουμε, γιατί δεν θα μείνω εδώ για αρκετή ώρα. Λοιπόν, και έχουμε πετύχει αυτό εδώ και πάμε να το ανοίξουμε. Ναι, θα ανοίξει. Παιδιά, έχει μαγκό. Αυτό εδώ πετύχαμε. Ok, ωραίο, καλό. Απλούλι βέβαια, αλλά δεν πειράζει. Τώρα θα βάλουμε αυτά εδώ τα πράγματα και θέλω να σας δείξω τα αγαπημένα μου για να τα δείτε. Και αυτά και που κυρίως δεν τα δίνω. Οπότε ας τα βάλω τώρα. Αυτό, η φράουλα βέβαια, αυτό εδώ βέβαια. Αυτό μου αρέσει, αυτό μου είναι πολύ ωραίο. Και αυτό, εντάξει βέβαια αυτό. Αυτά είναι κάποια που μου αρέσουν πολύ, αλλά και τα άλλα μου αρέσουν αρκετά. Οπότε, ok. Η φράουλα κυρίως μου αρέσει πάρα πολύ. Και ναι. Λοιπόν, τώρα λέω να έρθουμε εδώ για να έρθει κάποιος να κάνουμε trade μαζί του. Ή θα πάω εγώ βασικά. Ok. Σας αυτήν εδώ. Και να βάζει αυτά τα έχω ρε φίλε. Βάζει αρκετούτσι. Όπα! Θα πατήσει 1000 ad. Ακούστε. Θα τους βάλουμε αυτό. Ναι, τις το έβαλα. Ok. Μας είπε να τις βάλουμε κι άλλα. Αυτό θα τις βάλω. Δεν ξέρω. Παιδιά, δεν ξέρω. Άντε ρε φίλε. Ωραία. Να περιμένουμε εδώ κάποιον να έρθει. Ναι, θα έρθει. Πάμε εμείς. Μόλις ήρθα, έφυγε. Πάμε εμείς. Όχι. Οκ. Αυτό μου αρέσει. Ωραία, θα τις βάλω αυτό εδώ. Το αρκουδάκι. Είναι πολύ ωραία αυτά. Ok, accept. Ναι, πρέπει να πηδάει. Ok, τέλεια. Οπότε έχουμε κερδίσει αυτό εδώ. Και αυτό εδώ. Και τώρα αυτό εδώ είναι σαν event. Και πέφτουν λεφτά και μπορείς να τα μαζέψεις. Οπότε είναι ok. Και λοιπόν παιδιά, θέλω βασικά για το τέλος, γιατί τώρα θα κλείσω το βίντεο, να πάρουμε κάτι να ανοίξουμε. Και θα πάρουμε το απλό για να δούμε αν το μέρος είναι με την τύχη μας. Και πάμε κάπου αλλού να το ανοίξουμε για να μην μας ενοχλούν. Θέλω να έρθω κάπου εδώ που είναι τα δέντρα και είναι πολύ όμορφα. Ωραία, και πάμε να το ανοίξουμε. Είναι... παιδιά, είναι αρκετά καλό αυτό. Λοιπόν, παιδιά, για να το δείτε και πιο καλά, θα σας το... ποιο είναι αυτό εδώ. Αυτό. Και λοιπόν, παιδιά, αυτό εδώ ήταν το βίντεο. Αν μπορείτε κάνετε ένα like και μια εγγραφή. Και αυτά, bye!